Here we have a God who wanted to forgive mankind its sins, including, by the way, the sin of Adam, who he presumably knew perfectly well never existed. Nevertheless, he wanted to forgive mankind's sins. Why didn't he just forgive them? Why was it necessary to have a human sacrifice, to have his son tortured and executed in order that the sins of mankind should be absolved? Is that not the most disgusting idea you ever heard? Κακομοιρούλα μου, δεν μου φταίς εσύ. Άλλον θέλω να τηγανίσω. Ούρσουλα, σταμάτα! Μπαμπά, ο βασιλιάς. Τι μου γίνεσαι? Ας την να φύγει. Δεν σπάξανε, είναι δικιά μου τώρα. Υπάρχει συμφωνητικό. Πατέρα μου, συγγνώμη, δεν το ήθελα. Είδες, το συμβόλαιο είναι νόμιμο και απολύτως αδιάβλητο και για σένα. Βεβαίως, είχα κατά νου ένα κάποιο παζάρεμα. Η κόρη του βασιλιά της θάλασσας είναι πολύτιμο απόκτημα. Αλλά μπορεί και να συμφωνήσω για μια ανταλλαγή για κάποιον πιο σπουδαίο. Λοιπόν, συμφωνούμε αγαπητέ μου. Πάει, έγινε. Όχι, όχι. Μεγαλειότατε. Πατέρα. Επιτέλους, είναι δικό μου. There was a tiny flaw in the plan. What was that, sir? It was bollocks. Δεν είναι δυνατόν. Δεν γίνεται να ζεις. Θα πρέπει να είσαι Θεός.